Όσον αφορά στις διατάσεις που είπαμε προηγουμένως, για να συνεχίσουμε λίγο με τις μυϊκές ομάδες κάτω άκρων, θέλω να μου ανοίξεις το πόδι μπροστά. Δεν πέφτουμε πάνω στην επιγονατίδα, δεν θέλω να πονέσει το γόνατο. Στεκόμαστε λίγο προς τα πίσω, γι' αυτό και υποβοηθούμε από την καρέκλα. Και εδώ, όπως είμαστε και διατείνουμε τον προσαγωγό μας περίπου 15 δευτερόλεπτα, μου ανοίγεις λίγο το γόνατο προς τα έξω για να πιάσουμε και τον απαγωγό και τον προσαγωγό. Μένεις πάλι εδώ 10 με 15 δεύτερα. Ανοίγουμε και το άλλο πόδι, άμα θες γυρνάς την καρέκλα εδώ. Πάλι ανοίγουμε τον προσαγωγό, πάλι είμαστε πίσω την επιγονατίδα και με το ίδιο χέρι του ίδιου ποδιού ανοίγω προς τα έξω το γόνατό μου. Άμα το δεις εδώ, να κάτσω λίγο σε ισορροπία, ανοίγω προς τα έξω το γόνατο. Διατείνουμε και απαγωγό και προσαγωγό. Μένουμε λοιπόν λίγο εδώ, σηκωνόμαστε και διατείνουμε όπως κάναμε από μικρά παιδιά στην γυμναστική σχολείο τους τετρακεφάλους. Τραβάς δηλαδή το πόδι, δεν το τραβάς με βία προς το γλουτιαίο πίσω, ίσα ίσα που το στηρίζεις. Μόνο με την κλάψη γονάτου που κάνεις, κάνουμε την άσκηση που θέλουμε. Δεν πειράζει. Θέλω να πω την καρέκλα για να δεις ότι θέλουμε να έχουμε πάντα ένα στήριγμα, γιατί όταν κάνουμε διατάσεις, οι υπόλοιπες μυϊκές ομάδες δεν πρέπει να είναι βραχυμένες, πρέπει να είναι χαλαρές. Αυτό ακριβώς σημαίνει διάταση. Η διάταση, επειδή δεν το εξήγησα πριν, σημαίνει είναι το άνοιγμα στην ουσία, αν σκεφτείς ότι έχουμε τους μυς, είναι το άνοιγμα των μυών στο μέγιστο εύρος κίνησης. Αν θεωρείς ότι είναι ένα στιχάκι δηλαδή που δένουμε τα φαγητά, το τεντώνεις μέχρι τέρμα και το ξαναλυγίζεις. Το τεντώνεις, το λυγίζεις. Του δίνεις λοιπόν μια ελαστικότητα για να μην είναι βραχυμένο και κοπεί. Δεν το αφήνουμε να γίνει ξερό στην ουσία. Το βοηθάμε με τις ασκήσεις να βραχυνθεί και με τις διατάσεις να ξαναπλωθεί. Αφού λοιπόν κάναμε κάποιες διατάσεις, δείχνω και μία κάτω που είναι πάρα πολύ ωφέλιμη για πόδια και προσαγωγούς. Εδώ σε 3 τέταρτα βάζουμε τις πατούσες να ενώσουν, τις φέρνουμε πολύ κοντά στους προσαγωγούς μας. Ανοίγω τα πόδια, δεν με βοηθάει κανείς, δεν θέλουμε εξωτερικές εμφανίσεις στους προσαγωγούς, γιατί είναι πολύ λεπτή μυϊκή ομάδα και τραυματίζεται εύκολα. Και απλά κουνάμε λίγο τα γόνατά μας πάνω κάτω για να δώσουμε εύρος κίνησης. Αν δούμε ότι μας είναι εύκολο, κρατάμε με το ένα χέρι τα πόδια μας και με το άλλο πάμε λίγο προς τα μπροστά. Μένουμε εδώ 10 με 15 δεύτερα, γυρνάμε πίσω, πιάνουμε το άλλο χέρι τα πόδια και ξαναμένουμε μπροστά, διατείνουμε και τους τραχιαίους μας και φυσικά πάρα πολύ τα πόδια με τους προσαγωγούς. Ωραία. Για να μην σου δείχνω τόσο πολλά με τις διατάσεις, πάμε κατευθείαν στα καθίσματα, προφανώς τα ξέρεις. Όπου γυρνάμε λίγο στα πλάγια, η βασική αρχή είναι ότι κάθεσαι στο κάθισμα, σηκωνόμαστε και είμαστε σε ευθεία γραμμή. Όταν ξανακαθόμαστε, τα χέρια μας βγαίνουν μπροστά, οι γλουτιαίοι πηγαίνουν προς τα πίσω και αντισταθμίζουν. Σκέψου το σαν βιομηχανική του σώματος, όταν είναι πίσω οι γλουτιαίοι είναι μπροστά τα χέρια. Άρα δημιουργούμε δηλαδή ένα τρίγωνο στο σώμα μας, με το κέντρο βάρους να είναι η ευθεία του κορμού. Γι' αυτό και καταλήγουμε πάνω. Εισπνέεις κάτω, ξεφυσάς πάνω. Εισπνέεις κάτω, ξεφυσάς πάνω. Εδώ, για να σου δείξω παραπάνω πράγματα για τα σκότα που προφανώς τα ξέρεις, ανοίγουμε λίγο σε πλιέ τις πατούσες. Στο δείχνω σε ευθεία κατεύθυνση. Ανοίγω λίγο τις πατούσες μου. Κάθομαι προς τα κάτω, ξανανεβαίνω. Κάθομαι προς τα κάτω, ξανανεβαίνω. Η ταχύτητα που εκτελώ την άσκηση έχει να κάνει καθαρά με την προπόνηση που θέλω να κάνω εκείνη τη μέρα. Δεν έχει να κάνει με την τεχνική. Ωραία. Εισπνέεις κάτω, ξεφυσάς πάνω. Τρίτη παραλλαγή καθισμάτων. Βάζεις τα χέρια πίσω από το κεφάλι, κάθεσαι στην καρέκλα, σηκωνόμαστε πάνω. Κάθεσαι στην καρέκλα, σηκωνόμαστε πάνω. Στην ουσία κάνεις prisoner squat, αυτά που λέμε το φυλακισμένο τα καθίσματα. Τα χέρια που είναι πίσω δεν δένουν πίσω από το κεφάλι μας, δεν θέλουμε να σπρώξουν τον αυχένα. Σε όλες τις ασκήσεις ο αυχένας μας είναι χαλαρός και κοιτάει εκεί που κοιτάει το σώμα γιατί δίνει κατεύθυνση. Εισπνέει κάτω, ξεφυσάς πάνω. Αυτό είναι όσον αφορά στα καθίσματα. Για τις προβολές, που προφανώς θα τις έχεις δει σε πολλές ασκήσεις, είναι η βάση των ασκήσεων των συνδυαστικών. Για να βάλουμε μετά χέρια για ώμους, για στήθος ή για πιέσεις προς τα πάνω με τους αλτήρες. Τα χέρια στη μέση, πατάς το πόδι σου, κατεβαίνεις προς τα κάτω και πίσω. Πατάς το πόδι σου, κατεβαίνεις προς τα κάτω και πίσω. Όταν πατάς, δεν ξεπερνάει το γόνατο τη μύτη του παπουτσιού. Κατεβαίνεις κάθετα και πίσω. Εισπνέω μπροστά, ξεφυσάω στο δύσκολο κομμάτι. Δημιουργούμε μία ροή, ούτως ώστε και να έχουμε αερόβιο τρόπο άσκησης όσον αφορά στην εκτέλεση, δεν υπάρχει στατικότητα. Εδώ, πάντα έχουμε σωστή τεχνική και σφίγγουμε πάρα πολύ και τον κορμό μας που είναι ευθύς και δεν έρχεται μπροστά λόγω της ταχύτητας που έχουμε αναπτύξει από την αρχική ταχύτητα που ξεκινάει η άσκηση. Σφίγγουμε κοιλιακούς τραχιαίους, καθόμαστε ευθύς. Σφίγγουμε τετρακέφαλο, δικέφαλο, μυριό και στα καπάκια πάμε το άλλο πόδι. Δεν θέλω να μένεις καθόλου στο πόδι στήριξης, θα πηγαίνεις προς τα πίσω αυτομάτως γιατί και δημιουργούμε εκρηκτικότητα στο σώμα μας και το βασικό του είναι δεν κουράζουμε τη μυϊκή ομάδα που συμμετέχει.
δεν μένουμε ούτε ένα δευτερόλεπτο στο πάτημα του ποδιού. Αυτά για τώρα και συνεχίζουμε μετά με παραπάνω ασκήσεις. Ευχαριστώ πολύ.